Γεια σας παιδιά, είμαι η Θεοδόρη και σήμερα θα σας δείξω πράγματα που πήρα για την κόρη μου. Πιο πολύ για την κόρη μου, για τη γενέθλιά της. Πήραμε αυτά εδώ τα ωραία παπούτσια. Δείτε τα λίγο, είναι τέλεια. Είναι πολύ μαλακός ο πάτος. Να και το άλλο. Και πήραμε και από το Δημητράδη αυτό εδώ. Αλλά πήγαμε στην Αλεξανδρούπολη διακοπές γι' αυτό. Πήγαμε και στην Παλαγία, εκεί πήγαμε, αλλιώς είμαστε από την Αθήνα. Να μας στείλω είμαι Αθηναία. Είναι σβίστρα και θα κάνουμε πλάκα στον μπαμπά της κόρης μου. Στα καλά πως το πήραμε το κλειδί του αυτοκινήτου, δείτε και μόνοι σας. Το μπορώ κιόλας. Είναι το κανονικό κλειδί του αυτοκινήτου. Είναι τέλειο. Θα αφήσω λίγο κάτω εδώ και το μαύρο, αλλά θα σας δείξω τα υπέροχα πράγματα που πήραμε για τα γενέθλιά της Harry Potter κιόλας, τα αγαπημένα μου. Ένα λεπτό θα μου δώσετε. Έχω εδώ σοκολάτος με τα διάφορα δείξω, γιατί άμα δεν σας τα δείξω θέλω πάρα πολύ. Γι' αυτό έχουμε και το χώρο, τώρα κάνω. Πάμε λοιπόν. Πήραμε μια κόλλα, τέτοια. Πήραμε μετά ένα κύριε Harry Potter για μας το κάνουμε. Ένα τέτοιο και θα κάνουμε πινιάτα εμείς θα τη φτιάξουμε. Πήραμε αυτά εδώ για την πινιάτα. Να, γοφρέ χαρτί, το τραπεζομάντιλο χρυσό. Πήραμε και ένα μπαλόνι τέτοιο που είναι μεγάλο. Πήραμε και happy birthday τέτοια μπαλόνια. Πήραμε χαρτιά αυτοκόλλητα γιατί δεν βρήκαμε πουθενά. Να τα. Μας άρεσε. Αυτό εδώ δεν είναι το τραπεζομάντιλο. Αυτό εδώ είναι γκοφρέ χαρτί. Αυτό εδώ είναι το τραπεζομάντιλο. Πήραμε ακόμη ένα. Πήραμε και αυτό εδώ, πινιατάκια, 30 πήραμε. Και άλλο γκοφρέ χαρτί για αυτήν το λόγο. Πήραμε ένα με γράμματα τέτοιο birthday, happy birthday. Πήραμε σακούλες για τα δώρα και βασικά για να το βάλω μέσα και για τα κορίτσια αυτό. Θα πάμε να πάρουμε και άλλα, αυτές έχουμε μια σχολή. Και το τελευταίο, αυτά από εκεί για τα φρέσκα Harry Potter. Αυτό ήταν το haul που έκανα. Πάντως τα παπούτσια εμένα με εντυπωσίασαν. Γεια!